Λοιπόν, αυτό που ήθελα να πω προηγουμένως που είπατε για την... είχα ευτυχήσει να ζήσω για τον άνθρωπο τον επικίνδυνο και πολύ περισσότερο τον άνθρωπο της τέχνης που γίνεται επικίνδυνος. Ευτύχησα να βγάλω το πρώτο μου βιβλίο μετά από παρότρινση του αείμνηστου σπουδαίου μας ποιητή του Νίκου του Καρούζου, ο οποίος το τόνιζε αυτό το πράγμα. Έλεγε ότι ο ποιητής είναι επικίνδυνος για την εξουσία. Και γενικότερα ο λογοτέχνης ή ο άνθρωπος της τέχνης είναι επικίνδυνος για την εξουσία. Δεν τον θέλει η εξουσία. Και θυμάμαι μια πάρα πολύ ωραία αγγελιογραφία όταν έφυγε από τη ζωή ο Νίκος ο Καρούζος, του Καλαϊτζή, ο οποίος είχε έναν τάφο και φτιάριζε και του έλεγε η κυβέρνηση τότε, η εξουσία. Ο Καρούζος πέθανε, ξεθάφτετον. Δηλαδή όσο ζούσε τον είχαν θαμμένο ακριβώς γιατί ήταν επικίνδυνα αυτά που έλεγε και βεβαίως αυτά τα βρήκε επικίνδυνα και η Σουηδική Ακαδημία ώστε να του δώσει το Νόμπελ, γιατί ήταν υποψήφιος για Νόμπελ, δεν το ξέρουν πολύ αυτό. Είχε φτάσει να δει τα βιβλία του στις προθήκες στη Στοκχόλμης και να είναι υποψήφιος, αλλά δεν μπόρεσε ποτέ να το πάρει το Νόμπελ, διότι βεβαίως ήταν πολύ επικίνδυνος για να του δώσουν Νόμπελ. Για πες μου, κύριε Βολουδάκη, ένα πράγμα. Επομένως, ο άνθρωπος της τέχνης και ειδικά αυτός που θέλει να λέει αλήθειες είναι ο άνθρωπος ο οποίος είναι επικίνδυνος. Και πολύ περισσότερο τώρα άπτομαι και αυτό τις ευκαιρίες για να πω για την κρίση στην εκπαίδευση, όπου τα παιδιά δεν τα μαθαίνει το σημερινό εκπαιδευτικό σύστημα, προσπαθεί να τα μπερδέψει, να τους μάθει τα πιο πολύπλοκα ώστε να μην μάθουν τα αυτονόητα. Και βεβαίως ρωτάω συνέχεια, γιατί την ελληνική γλώσσα, αυτό το μεγάλο πλούτο, δεν το μαθαίνουμε στα παιδιά μας με το ωραιότερο παιχνίδι, δηλαδή την ετυμολογία. Και η απάντηση, κύριε Φίλια, είναι ότι βρίσκεται στην ετυμολογία της λέξεως ετυμολογία. Έτυμος με ύψιλον είναι ο αληθής και ακριβής. Και βεβαίως η αλήθεια και η ακρίβεια είναι πράγματα τα οποία θα ελευθερώσουν τους ανθρώπους, θα τους κάνουν ελεύθερους, ενώ εμείς, η εξουσία δηλαδή, εμείς το λέω με εισαγωγικά, οι άνθρωποι της εξουσίας θέλουν ανθρώπους μη ελεύθερους, ανθρώπους οι οποίοι θα μιλάνε με τη γενικότητα και με την αοριστία και βεβαίως από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης θα είναι έρμεα του ό,τι τους πουν και ό,τι τους σερβίρουν, διότι ακριβώς δεν μπορούν να δουν την ακρίβεια και την αλήθεια των λόγων. Κοιτάξτε, κύριε Βουλουδάκη, χρησιμοποιούμε τον όρο εξουσία και αυτό, ξέρετε, δημιουργεί την εξής σύγχυση, ότι εννοούμε μόνο τους ανθρώπους της πολιτικής. Όχι, βέβαια. Εξουσία δεν ασκούν μόνο οι άνθρωποι της πολιτικής. Ο οποιοσδήποτε, αν θέλετε, βρίσκεται σε θέση διαταγής και έχει τον άλλο σε θέση υποταγής και άσκηση, υποταγή δεν είναι και επιρροή. Και γι' αυτό εγώ θέτω το εξής ερώτημα, σοβαρότατο. Πιστεύετε ότι οι πνευματικές ηγεσίες, να πούμε στον τόπο μας, δεν πούμε γενικά, ότι οι πνευματικές ηγεσίες εκπληρώνουν αυτή την αποστολή, την οποία, αν θέλετε, διότι θα μπορούσε, θεωρητικά τουλάχιστον, να είναι ένας πόλος σοβαρότατος αντίστασης. Ένα ανάχωμα κατά αυτής και το σπουδαιότερο κατά αυτής της λογικής που αναπτύσσεται και παγκόσμια. Αυτό το βλέπετε? Ενθυμούμε, ας πούμε, το Χάρολ Πίντερ πως μέχρι και του θανάτου του αντέδρασε σε όλες αυτές τις επικυριαρχικές κινήσεις της Αμερικής και είναι προς τιμήν του, γέρον πια, μεγάλος ας πούμε, χρησιμοποίησε το όνομά του για να γίνει ένα ανάχωμα όσο γινόταν και έκανε κάποια αίσθηση. Δεν ήταν ο μόνος, αλλά θέλω να πω πόση δύναμη μπορεί να έχουν οι άνθρωποι του πνεύματος. Έχετε πολύ δίκιο σε αυτό. Εδώ στην Ελλάδα, εδώ οι πνευματικοί άνθρωποι, περιλαμβανομένων αν θέλετε και των πανεπιστημιακών, που είπε για τους περισσότερους από αυτούς, είναι αμφίβολο αν μπορεί να χρησιμοποιηθεί ο όρος πνευματικοί άνθρωποι. Λοιπόν, τους βλέπουμε να απορροφώνται από το σύστημα και να απορροφώνται ιδίως μέσω και δια των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Ακριβώς. Εκεί αυτό είναι το καταπληκτικό. Έχετε δίκιο. Όσον αφορά τη γλώσσα,
ταλαιπωρημένο πράγμα η γλώσσα στην Ελλάδα. Η γλώσσα των γλωσσών. Καλά, επ' αυτού θα δοθεί μεγάλη μάχη και περιμένετε την. Έτσι πιστεύω και εγώ. Και ελπίζω ότι θα είστε κι εσείς και όλοι οι άνθρωποι που αγαπάνε και αγαπάμε τη γλώσσα θα είμαστε συμπαραστάτες. Αφήστε να γίνει, να μην διότι... Πολύ σύντομα. Ναι. Εχθές μια κυρία, βουλευτής προφανώς, η οποία είχε και μάλιστα μια κόμωση κατσιβελική, κατσιβέλλας κλπ. Ναι. Στην Επιτροπή Νεολαίας, ξέρω εγώ και τι πράγμα ήταν στην μόνιμη επιτροπή. Λοιπόν, προσπαθούσε κάτι να πει. Και αυτό το οποίο κατέληξε να πει είναι το εξής, ότι πρέπει όλοι να βάλουμε ευήκο και να ακούσουμε ευήκο και να ακούσουμε τους νέους ανθρώπους. Λοιπόν, όταν βλέπετε αυτά τα πράγματα, όταν ακούτε τα τραγικά εκείνα λάθη που κάνει η πλειοψηφία των τηλεπαρουσιαστών, όλα αυτά τα πράγματα, οι βαρβαρισμοί, οι γλωσσικοί, οι απέραντοι, η χυδαιότητα η οποία μεταφράζεται ως ελευθεριότητα, αν θέλετε. Όλα αυτά τα στοιχεία, τα οποία είναι όλα στοιχεία αντιπολιτισμικά. Δεν υπάρχει πολιτισμός χωρίς φόρμες. Τέλειωσε. Ξέρετε, θα σας πω ένα χαρακτηριστικό, παλιότερα το έλεγα και στις τάξεις αυτό εκεί που δίδασκα στο Πανεπιστήμιο. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται. Κάποτε η μεγάλη Ρουθ Μπένεντικτ, οι δύο κυρίες μεγάλη σημασία στην Αμερικάνες ανθρωπολόγοι, η Ρουθ Μπένεντικτ και η Μάργαρετ Μίντ, οι οποίες έκαναν φοβερές έρευνες ανθρωπολογικές. Πήγε λοιπόν, αν δεν κάνω λάθος, η Ρουθ Μπένεντικτ και επισκέφτηκε ένα reservate. Reservate, δηλαδή εκεί που έχουν μαντρωμένους τους ατυχείς Ινδιάνους. Και όπου τους έχουν διαλύσει κυριολεκτικά. Τώρα βέβαια γίνεται μια αντίδραση εκ των έσω, αλλά αυτό είναι άλλο θέμα. Και αφού βρήκε τον αρχηγό, τον Τσιφ, και κατά το έθιμο του Ινδιάνικου κάπνισε μαζί του την πίπα της ειρήνης. Και αφού κάπνισε την πίπα της ειρήνης, του λέει το εξής. Λέει, δεν μου λες, λέει, Τσιφ, πιστεύεις, λέει, ότι θα ξεπεραστεί αυτή η φάση, η κατάσταση αφανισμού και αφασίας που έχετε και ότι θα ξαναμπείτε και θα γίνεται κάτι όπως είστε στο παρελθόν κλπ. Και αυτός χωρίς να ζητάσει καθόλου είπε το εξής, όχι. Και λέει, ρώτησε η Μάργαρετ, λέει, γιατί όχι? Γιατί μας πάσατε τις κούπες που πίναμε νερό. Έτσι, δηλαδή αν θέλετε τις φόρμες τις πολιτιστικές. Έτσι ακριβώς. Με καταλαβαίνετε. Τώρα αυτό το οποίο επιχειρούν αυτοί οι νεοβάρβαροι, αυτοί οι απίθανοι άνθρωποι, οι οποίοι το μόνο που έχουν, Υπουργείο Παιδείας λέγεται αυτό. Αυτό είναι απιθανότητα. Υπουργείο Παιδείας λέγεται αυτό το πράγμα. Όπου η κυρία Δραγώνα, το οποίο το μόνο έχει να μας προσφέρει ένα βιβλίο. Από την κυρία Ρεπούση περάσαμε στην κυρία Δραγώνα, που είναι η Ρεπούση στην Ιωστήν Δίδο. Ένα βιβλίο χαμηλοτάτου επίπεδου 500 σελίδων για να μας πείσει ότι εμείς οι Έλληνες, πώς το λένε, είμαστε κακής ποιότητας υλικό. Τώρα αρχίζει με δεύτερη μεγάλη μάχη. Μας το λέει η κυρία αυτή. Από ποιας θέσεως και με τι επιστημονικό έργο. Λοιπόν, τα επιστημονικά έργα, τα σοβαρά. Μα δεν το γνωρίζετε ότι σήμερα και ακόμη και οι επιστήμονες, όπως είπατε, δεν αναφέρονται πουθενά. Δεν υπάρχει βιβλιογραφία, δεν υπάρχει ιστορικές αναφορές, δεν υπάρχουν. Άρα αυθαίρετες από το βήμα, από το βήμα και με την ιδιότητα του όποιου καθηγητού λέμε πράγματα χωρίς να υπάρχει, ας πούμε, καμία κατοχήρωση. Με καταλάβατε. Και το έχει γίνει εξωφρενών ο κόσμος, διότι σου λέει πολύ καλά, αγαπητέ μου. Εδώ το ζήτημα είναι το εξής. Ο πολιτισμός συγκροτείται και συγκροτήθηκε στην ιστορία της ανθρωπότητας και εξακολουθεί έτσι να συγκροτείται. Ως συμβολή, αν θέλετε, διαφορετικότητων. Δηλαδή ψήγματα, ψηφίδες, όπως το μοσαϊκό. Λοιπόν, έρχεσαι εσύ και στρέφεσαι κατά της ετερότητας της ελληνικής, η οποία μπορεί να έχει στοιχεία αρνητικά, όπως έχουν όλες. Όλες οι ετερότητες έχουν στοιχεία αρνητικά. Αλλά να στρέφεις και να λες το εξής,